Τώρα βγάζει. Ωραία. Μαλάκες, δεν βλέπω τίποτα με αυτά τα γυαλιά. Θα βγάλω τη μάσκα, δεν βλέπω τίποτα. Φύγαμε, άιντε, φύγαμε, 1 ώρα 1 τέταρτο. Δεν έβγαλα τη μάσκα, τι είμαι εγώ. Κάνα χθεσινό ρε, θα μπεις θα μπω. Κάτσε βάλω πικονατίδες. Πού πας ρε πάλι. Λοιπόν. Σιγά σιγά πού. Μη χαθώ. Περίμενε λίγο ακόμα τότε. Ξεκλειδώσει το κράξιμο για πολύ κράξιμο. Τι είναι αυτό το ανηφορικό ρε. Όχι, όχι, κόβεις δεξιά. Άιντε πατήσου γέρο. Τίποτα. Αριστερά. Δεξιά. Πού πάτε ρε μαλάκες. Την καλύτερη να μην χάνετε. Έλα. Καλά πας. Έλα. Είπες κάτι. Τι λέει ρε φίλε. Τι λέει ρε φίλε. Με συμβατικό το έκανες αυτό. Με συμβατικό τα λέβαινες. Ναι. Αλήθεια. Τι να πω. Καρεόλης.
Walk in the park για σένα, έτσι. Δεν περίμενα ότι είναι τόσο πιο απλό στα ανηφορικά το γαμίδι. Το ηλεκτρικό. Ήρθες εδώ σήμερα για να αγοράσεις του Μίτσου το ποδήλατο αρχίδι. Έτσι σε κόβω. Και τι ωραία πάει στα ανηφορικά. Ωραία είναι από εδώ. Κάτσε μαλάκα, ο Τέο που είναι, κάνε μια παύση λίγο. Τέο! Κάτσε να του τραβήξω μια. Έλα, έλα! Φύγαμε. Μαλάκα, το steadicam της μηχανής, ο σταθεροποιητής, νομίζω ότι το steadicam, λέω, της μηχανής, ο σταθεροποιητής, μου φαίνεται υπερβολικός. Χάνεις όλη την ανομαλία του μονοπατιού. Κατεβαίνεις γκρέμια και νομίζω ότι είσαι με ανεμόπτερο. Πολύ φίλε. Εντάξει ρε φίλε. Λοιπόν, εγώ πάω από πάνω και από κάτω, εντάξει. Οκ. Το Τέο που είναι? Πίσω μου. Δεν είναι ίσο. Πίσω μου είναι. Ναι, ωραία. Το λέμε... Στη γέφυρα. Λέγε.